Η ιστορία ενός Σαουδάραβα που ζυγίζει 610 κιλά και δεν μπορούσε να βγει από το σπίτι του τα τελευταία 2,5 χρόνια, φέρνει στο προσκήνιο ένα σημαντικό κοινωνικό πρόβλημα που ολόκληρο την χώρο. Ο 20χρονος Καλίτ Μοχσίν Ζαΐρι, με τη βοήθεια του σύμφωνα με τους γιατρούς, 95% πιθανότητες να αναπτυχθούν κανονικά. Για την ώρα, τόσο η μητέρα όσο και τα μόνα βρίσκονται στην μονάδα της